και ο Κρόνος, που είχε ακόμα γερά δόντια και δεν του είχαν αρχίσει να του πέφτουν σαν του άλλου του μακρινού ένδοξου απογονού του, τον κατάπιε ολόκληρο το βράχο και δεν κατάλαβε τίποτα. Μόνο στη χώνεψη άρχισε να έχει κάτι μικροπροβλήματα, αλλά ήταν πια πολύ αργά. Πέμψαν δες λίκτον Κρήτης και η ρίτσα τύλιξε τον Δία σε κάτι χοντρά γενοφάσκια κι είπε στον Κρόνο: «Αντρούλη μου, πάω απέναντι σε μια φιλενάδα μου στην Κρήτη που έχει ένα καλό πλυντήριο, όπως έχουν γίνει τώρα οι ποδοσφαιρικές ομάδες, και δίνουν 10 μύρια για ένα κουτσό, 50 για έναν καρδιακό και 300 συν 700 για τον άμπαλο, τον Μπαπέ». Μέχρι και ο Γιάννης τους πήρε στο ψηλό, που από εκεί που έπλαινε τα τζάμια των αυτοκινήτων στο τρίγωνο του Διαβόλου, στα Λεμονάδικα, Πειραιώς, Δωδεκανήσου και Γρηγορίου Λαμπράκη, τώρα καθαρίζει 50 το χρόνο και μόλις αγόρασε το σπιτάκι των ονείρων μου και ονείρων κάθε Έλληνα μισθοσυντήρη του, ανεξαρτήτως χρώματος. Και είπε στους Σαουδάραβες: «Δώστε τα μου εμένα τα 1000 μύρια. Καλύτερη μπάλα παίζω και μοιάζω και με το φιλαράκι μου, που είναι και αλήθεια». «Εσ δίκτον κρύψεν Αιγαίο ενόρη». Τον έκρυψε η Ρέα τον Δία σε μια σπηλιά στον Ψιλορίτη, με θέα το Αιγαίο, να τον γλιτώσει από τα κοφτερά σαγόνια του Καρχαρία Κρόνου χρόνου. Το δε σπαργανίσασα ουρανίδι. Τον φάσκιωσε, τον σπαργάνωσε, όπως λέει το αρχαίο. Ακόμα τη χρησιμοποιούμε αυτή τη λέξη, 10.000 χρόνια μετά. Άρε αθάνατη ελληνική γλώσσα, με τις πιο μαλακές και χνουδάτες πάνες. Μάρκες δεν λέμε, αλλά τα κουτιά τους χρησιμοποιούνται και για τη μεταφορά εκατομμυρίων που έχουν κερδιθεί με τον τίμιο ιδρώτα έντιμων και νόμιμων γκάνγκστερ.